Καλημέρα σε όλους. Μόλις αρμάτωσα, μπήκα. Απίστευτη γαλήνη, έτσι. Είναι πραγματικά λες και πάω να ψαρέψω στο κανιαλί μου. Η ώρα είναι 6 και 4. Ο ήλιος μόλις ξεκίνησε να ανατείλει. Και σε αυτό έχει ξεπροβάλει δηλαδή. Είμαστε πανέτοιμοι για ψάρεμα. Αν και το τόσο πρωινό ξύπνημα είναι λίγο έτσι σκληρό. Αλλά αξίζει 100% να ξυπνάτε νωρίς τώρα το καλοκαίρι. Μέσα στη ζέστη είναι πολύ δύσκολο και να ψαρέψεις και πολλή κίνηση έχει και βγάζει θερμικά μετά με κύματα και τέτοια, άρα δεν μας αφήνει πολλές επιλογές, παιδιά. Πρωινό ξύπνημα και δεν πειράζει, έχει και καλές ευκαιρίες το πρωί. Λοιπόν, σήμερα τι έχει το μενού? Σίγουρα slow pit jigging, σχεδόν πάντα slow pit jigging, έτσι, είναι μια απίστευτα αποδοτική τεχνική που λίγο πολύ όλοι θα έχετε μαζί σας. Και μετά έχω και ένα πολύ βαρύ set σε περίπτωση που συναντήσουμε κάτι τόσο μεγάλο που δεν νομίζω, είναι πολύ σπάνιο, αλλά ναι, μπορεί να ρίξουμε έτσι και καμιά σιλικονίτσα. Οπότε εντάξει, τις προάλλες δεν είχαμε και πολύ καλές έτσι ευκαιρίες. Σήμερα πιστεύω ότι θα είναι καλύτερα όμως. Το βλέπουμε. Λοιπόν, πατάω πετάλι, πάω μέσα και επιστρέφω. Βλέπω ψιδούλες. Δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς είναι αυτά τα ψάρια. Θα δούμε αν τσιμπάνε. Δεν τσιμπάνε όλα τα ψάρια στους πλάνους. Το ότι έχει κάτω ψάρια δεν σημαίνει ότι δεν τρώνε. Έτσι, γιατί ακούω από πάρα πολλούς αυτό. Σήμερα τα ψάρια δεν τρώνε. Βλέπω ψάρια, αλλά δεν μπορώ να πάρω strike τα ψάρια που βλέπω. Ναι, αυτό είναι λογικό για κάποια είδη ψαριών, έτσι. Δεν τρώνε όλα πλάνους. Μπορεί με σκουλικάκι, μπορεί με γαριδούλα, σε ένα τέτοιο άλλο γκρουπ ψαριών. Τσαπαρί. Πλάνους τρώνε επιθετικά ψάρια συνήθως. Έτσι, πάντα υπάρχουν και εξαιρέσεις. Ας πούμε, έχω πιάσει και μεγάλο σαργό με πλάνο που ήταν, ξέρω εγώ, αρκετά μεγάλος επίσης. Αλλά αυτό μπορεί να ήταν τη στιγμής, μπορεί να τον είδε έτσι τον πλάνο και να παίχτηκε μπιφ για την περιοχή του, να τρόμαξε, να πήγε να τον διώξει και να τον κάρφωσα. Δεν σημαίνει ότι τον τρώνε όμως. Λοιπόν, όλη την ώρα όμως, βλέπω ψηλό. Δεν έχω δει καμία έτσι αψίδα σούπερ προκοπής. Και αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Σημαίνει ότι με τα μεγάλα ψάρια βρίσκουν τροφή τώρα. Γιατί να τσιμπήσουν στον περίεργο πλάνο μου και να μην φάνε ένα ζωντανό ψαράκι? Είναι και αυτό ένα θέμα. Όπως και αν έχει πάρα πολλά καλά μάρια, θα πιάσει ένα γρίδα. Πολύ δύσκολο. Και τα ψάρια τρώνε. Θέλει και λίγο πείνα η φάση.
έχω κάνει 10 χιλιόμετρα η αποψία με έχει τρακάρει γερά. Έχω να επιλέξω ανάμεσα σε δύο πράγματα μέχρι στιγμής. Ή να ψαρέψω στο τίποτα, στο πουθενά μόνος μου, ή για θαλάσσιο πικνίκ με βλέπω. Τέλος πάντων, δεν το βάζουμε κάτω, ποτέ δεν το βάζουμε κάτω. Μπορεί και στο 90 να πάρουμε ψάρι, μου έχει συμβεί. Δεν έχει σημασία να πιάνεις ψάρια. Σημασία έχει να βλέπεις όλο αυτό το τοπίο που βλέπω. Να είσαι έξω από την πόλη, έξω από την κίνηση. Ηρεμεί η ψυχούλα σου, περνάς όμορφα. Σίγουρα το ιδανικό είναι να έχεις στην τσάντα σου ένα κόκκινο και ένα μαύρο, δεν το συζητάμε. Αλλά και πάλι και 0 να γυρίσεις, έχεις όφελος, ψυχολογικό όφελος, και δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από αυτό. Να γυρίσεις τη δουλειά σου και να είσαι ξεκούραστος. Ξέκαισα. Όχι, έφυγε. Ήτανε μαύρο, παιδιά. Ήτανε μαύρο. Και έφυγε. Το χάσα. Έχουμε και αυτά. Δηλαδή το δαγκώνουνε. Αλλά άμα αρχίσεις και τραβάς και τέτοια και νιώσουν ότι δεν μπορούνε, το φτύνουνε. Αν για κάποιο λόγο δεν έχουνε... το βλέπω. Μπορεί, έχεις 4 αγκίστρια, έχεις πολύ ψηλές πιθανότητες να το καρφώσεις, αλλά δεν είναι ποτέ σιγουράκι ότι θα το καρφώσεις. Μου έχει τύχει και μαύρο, strike ξε strike, και πιο πάνω να μου χτυπήσει. Αυτό όμως από ό,τι φαίνεται πήρε το μάθημά του. Ευκολάκι είναι. Για να δούμε. Ούτε πολύ παλεύει. Κάτι μικρά κεφάλια κάνει. Θεέ μου. Καλά, εντάξει, δεν μπλέκω. Παιδιά, είναι μια δράκαινα. Κοίτα ντερέκι. Έχει κάτι αγκάθια. Μαύρα να. Και έχει πιαστεί από τα σύστς πάρα πολύ γερά. Αυτή δεν φεύγει. Να, γιατί ήταν κάπως περίεργο. Έλα. Σχεδόν έφυγε. Και πήγε και αγκιστρώθηκε στην ουρά τώρα. Άντε δρόμο. Συνήθως στο σκάλωμα μετά σου χαλάνε και τα σύστ κάπως. Τώρα εντάξει, ευτυχώς δεν τα στράβωσα, αλλά έχασε λίγο το αρπάδι τους. Οπότε τι έχω? Έχω μία λίμα εδώ, η οποία είναι φθηνή, ειδική για αγκίστρια. Τη βάζεις στη σχισμή έτσι όπως το κάνω εγώ εδώ πέρα, το αγκιστράκι σου. Λίγο δεξιά, λίγο αριστερά. Άμα έχεις τραβώσει λίγο πάνω κάτω, και τσεκάρεις με το χέρι σου αν αρπάει. Τώρα τσιμπάει, δαγκώνει. Όταν τσιμπάει είναι εντάξει. Αν δεν τσιμπάει δεν είναι εντάξει. Ας πούμε αυτό δεν τσιμπάει τώρα. Έχασε το άρπαγμά του το καλό. Με λίγες φορές που θα το κάνω τώρα θα το ξανααποκτήσει πίσω. Και έτσι δεν πετάσει και τα σύστους τόσο γρήγορα. Αλλιώς άμα είναι να τα πετάς έτσι θα χρειαστείς 3-4 σύστς σε κάθε ψάρεμα.
Δεν γίνεται αυτό, δεν είναι δυνατόν. Κάποια assist έχουν καλύτερη αντοχή από κάποια άλλα βέβαια. Όσο πιο χοντρά είναι, τόσο και χειρότερη η διατηρητικότητά τους. Άρα αντέχουν πιο πολύ ξύλο. Τα light που είναι πιο λεπτά έχουν πιο καλή διατηρητικότητα συνήθως, αλλά το πληρώνει σε αντοχή αυτό. Ταιριάζει στο στυλ σας. Εγώ έχω απ' όλα στο βαλιτσάκι μου. Ανάλογα το μέρος που θα ψαρέψω, ανάλογα τα είδη που θα στοχεύσω. Και να σας πω κάτι άλλο, είναι ότι εγώ προσωπικά δεν αλλάζω τους πλάνους εύκολα. Συνήθως πριν μπω, ανοίγω την κασετίνα μου, κοιτάζω τους πλάνους που έχω. Έχω διαφορετικά γραμμάρια, διαφορετικά χρώματα, διαφορετικά είδη. Ανάλογα με τις συνθήκες που βλέπω μπροστά μου, επιλέγω και τον πλάνο μου και τον κρατάω. Είναι πολύ σπάνιο να αλλάξω μέσα στη μέρα, δηλαδή πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλές συνθήκες. Δεν έχει σημασία. Όσες φορές έχω κάνει αλλαγές, δεν έχω ξεκλειδώσει ψάρια. Αν ξέρεις πώς δουλεύει τεχνικά ο πλάνος που έχεις επιλέξει, είναι τέρμα αποδοτικός όσο πάει. Τώρα αν δεν τσιμπάνε τα ψάρια είναι για άλλο λόγο. Κάθε φορά που κλείνω την κάμερα παίρνω strike. Πολύ ωραίο ψάρι. Μεγάλα κεφάλια, αρκετό βάρος. Δεν νομίζω ότι θα είναι μαγιάτικο κι αυτό. Το κόβω για κοκκινό. Ψαράκι ήταν αυτό. Φιλέ. Είναι ό,τι χρειαζόμουν. Ακριβώς. Με το ζόρι μανιβελιάζω. Όλη την ημέρα περίμενα αυτό το strike. Δεν είναι μαγιάτικο. Τι γκάζει πολύ, δεν είναι. Μπορεί να είναι κανένα μικρότερο μαγιάτικο από το χθεσινό. Θα δούμε. Θα μας λυθεί η απορία. Ναι, δεν νομίζω το σαγκάζει. Ωρε μια! Τι είναι αυτό ρε! Τι είναι αυτό ρε! Τι είναι αυτό! Οριακά πιασμένη. Λίγο από το μάτι ένα πετσάκι και ακριβώς πάνω από το χείλος. Έχει κάτι δόντια εδώ. Πολύ μεγάλα. Πώς το δαγκώνει. Τι λες ρε! Παιδιά, το ψάρι είναι 4 κιλά. Μπορεί και παραπάνω. Αυτό είναι ψάρι. Ωρε μάγκα. Τι ωραία μάχη, Φοβερό, φοβερό. Είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν. Μπράβο σου ψαράκι μου. Κλείνω κάμερα, φορτώνω μέσα. Άντε θα καθίσω καμιά ωρίτσα ακόμα. Όλη τα ταλαιπωρία που τράβηξα, 20 χιλιόμετρα έχω κάνει πετάλι. Μόλις τώρα όλα φτιάξανε. Strike. Κόκκινο.
ξανά τέτοια δράκαινα. Ποτέ μου. Κοιτάξτε κεντρί. Μίξες. Σας δείξω και τα κεντρί. Το ένα της έσπασε στο πλάι. Το άλλο όμως είναι εδώ. Κοιτάξτε το. Το βλέπετε αγκάθι. Εδώ στο πλάι. Αυτή θα γίνει η σούπα. Γιατί είναι η μεγαλύτερη που έχω πιάσει ποτέ. Γι' αυτό και δεν πάει πουθενά. Μόνο και μόνο που μου χάλασε και τα assist μου. Πρέπει να πληρώσει. Πολύ δύσκολη μέρα σήμερα. Πάρα πολλά χιλιόμετρα. Βγαίνοντας έξω θα έχω ολοκληρώσει σχεδόν 40 χιλιόμετρα. Πρώτη φορά κάνω τόσα, έτσι. Και μες στη ζέστη. Είναι 2 και η ώρα. Μες στο καλοκαίρι. Είναι σκληρό. Είναι πολύ σκληρό. Ευτυχώς πήρα και πολλά υγρά και τέτοια να πιω. Φουλ αντιλιακό. Υπάρχει μεγάλη περιβαλλοντολογική καταστροφή, όπως καταλαβαίνετε. Είναι αδιανόητο να κάνεις σχεδόν 40 χιλιόμετρα και να μην έχεις δει στο βυθόμετρο ούτε ένα σοβαρό ψάρι. Έτσι. Είναι ακραίο. Ευχαριστούμε όμως τη θάλασσα. Ευχαριστούμε τα πάντα που μας έδωσε για άλλη μια φορά ένα καλό ψάρι. Έτσι. Εγώ έκανα τη βόλτα μου, είδα φύση, ξέσκασα, ασκήθηκα, έτσι, γιατί και το καγιάκ είναι άσκηση, είναι σπορ, έτσι. Αλλιώς παίρνεις μια βάρκα, βάζεις μια μηχανή, δεν κουράζεσαι. Όχι, είναι σπορ και αυτό εμένα με χιλιοευχαριστεί. Και ασκούμε και ψαρεύω και βγάζω καλά ψάρια, έτσι. Είναι πανέμορφο. Και την προηγούμενη μέρα πήραμε ψάρι. Ένα πολύ ωραίο μαγιάτο. Και ας δείτε αυτό το επεισόδιο. Ανυπομονώ για την επόμενη φορά που θα ξαναέρθω. Όπου και να πάω βασικά για ψάρεμα. Να έχω νέες περιπέτειες, νέες εμπειρίες και νέα πράγματα, κυρίως για τον εαυτό μου, αλλά και για να τα μοιραστώ μαζί σας. Να είστε ασφαλείς. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια.